Λοιπόν, η κεφαλονιά μας. Εδώ είναι. Νάτος. Σκαντάδες, κατευθείαν. Πρωία σε είδα μαλλιά ξεπλεγμένα, στους ώμους ρηγμένα. Παναγία μου. Γελούσαν τα ρόλα. Το έχει κάνει αυτό. Το έχει κάνει. Τόματα, τόματα και ψέμα δεν είναι. Πως βγαίνεις τα βράδια κρυφά ραντεβού. Τσιμπάς και τσιμπιέσαι. Φιλάς και φιλιέσαι. Και εμείς εκτελούμε χρέη σκοπού. Ωραίο. Όνειρο. Λοιπόν, Κωνσταντίνα. Αυτό, τα είπε η Μαρία, τι κάνουμε στην Κύπρο. Αυτό που θα πω είναι ότι κάθε φορά πρωτοχρονιά ξεκινάμε με τις καλύτερες, με αισιοδοξία, λέμε τις καλύτερες ευχές και περιμένουμε όλη χρονιά να περάσει καλά. Πάντα έτσι ξεκινάμε. Πάμε με φως, πάμε με Κωνσταντίνα. Και επειδή είπες για φως, από ότι ξεκινάω με ένα τραγούδι της Στασούλας στο Μαΐδου. Μπράβο. Και του Γιάννη. Ναι. Όπου μιλάει και υμνεί την Ελλάδα και την Τέλεια. Κύπρο. Μια Ελλάδα φως. Τέλεια. Ξεκινάμε με τους καλύτερους. Καλημέρα σε όλη την Ελλάδα. Καλημέρα στην Κύπρο μας. Πάμε. Τα παντοτινά θάλασσες βουνά κι ό,τι αγαπώ μέσα μου κρατώ τις ακρογιαλιές σαν τις αγκαλιές. Μια Ελλάδα φως, πέτρα κι ουράνος. Όλοι οι καιροί σκύβουν πάνω από το Παρθενώνα. Μες στους αιώνες τα μάρμαρα ακόμα σκοπούς τραγουδούν. Πάνω στην Κύπρο με δυοσμό μυρίζει το χώμα. Μες στις Κυκλάδες με χρώμα. Με αυλές, φύλλα και νερά, λόγια καθαρά. Κόσμος τρυφερός, μεγάς και μικρός. Μια Ελλάδα φως, πέτρα κι ουράνος. Αυτή, μήτρα ποιητή, λύρα τραγούδιου και αρμύρου φίλιου. Και έντιμα χρυσό πάνω σε κισό. Μια Ελλάδα φως, πέτρα κι ουράνος. Τέλεια, τέλεια, τέλεια.
Τέλεια. Είναι ένα όνειρο. Πόσους καλλιτέχνες έχει βγάλει η Κύπρος. Να πω καλή χρονιά και χρόνια πολλά στην συμφοιτήτριά μου στο Πανεπιστήμιο το καιρό εκείνο, την Άννα τη Βύση. Έμπαινε στο συνταγματικό δίκαιο και, κύριε Αποστολάκη, όλη η αίθουσα κοίταζε την Άννα, η οποία ήταν η στάρ της εποχής. Πώς ο Χατζηγιάννης, η Κωνσταντίνα, η Ευρυδίκη. Η Ευρυδίκη, πόσοι παιδιά, ηθοποιοί. Ο Θεοφάνος. Ο Θεοφάνος που λέει. Είναι πρωινό πρωτοχρονιάς, λοιπόν, είμαστε εδώ και η δικιά μας καρδιά χτυπάει παντού μαζί με της Κωνσταντίνας και το αντίστοιχο τραγούδι. Στην παλιά μου την πληγή, ρίξε φωτιά, ρίξε ζωή. Και στην παλιά μου την πληγή, ρίξε φωτιά, ρίξε ζωή. Τα σκοτεινή, το σώμα μου έχει φωνή. Ζήλεψα το φως, κι αν θα με κρίνει ο Θεός, είναι που ζήλεψα το φως. Αχ, έχω μια καρδιά που δεν παρακαλά, κόκκινο πανί ανεμίζει πάντα. Αχ, έχω μια καρδιά που στον κρέμο γελά, κι ό,τι αγαπά, αγαπά για πάντα. Πάνω στο κύμα περπατά, κι όλα τα κάνει δυνατά. Πάνω στο κύμα περπατά. Ανάψε φωτιές, έχω ακόμα δυο ζωές. Τη μια να κάψω στο παρόν, την άλλη για το παρελθόν. Τη μια να κάψω στο παρόν, την άλλη για το παρελθόν. Αχ, έχω μια καρδιά που δεν παρακαλά, κόκκινο πανί ανεμίζει πάντα. Αχ, έχω μια καρδιά που στον κρέμο γελά, κι ό,τι αγαπά, αγαπά για πάντα. Τέλειο, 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 τέλειο. Απίστευτο. Να σε ρωτήσω. Ξεκίνησες. Αγαπά για πάντα. Έκανες μπαλέτο μικρή. Αν έκανα μπαλέτο, ναι. Όχι μικρή, μεγάλη έκανα μπαλέτο. Πάντως, αυτά τα πλάνα που σου έκανε η Κατερίνα η Βάχλα, ναι, δεν νομίζω ότι υπάρχουν σε άλλη εκπομπή. Δηλαδή, όλο αυτό, τραγούδι, στυλ, κίνηση κλπ. Μαρία, συμφωνείς? Εγώ λέω εκπληκτική ότι δεν είναι. Η Κωνσταντίνα είναι καταπληκτική και δεν το λέω γιατί είναι πατριώτησά μου. Αλλά και τα τραγούδια αυτά έχουν μία ποίηση, έχουν ένα συνέστημα διαφορετικό. Άλλα αυτό τραγούδια λέγαμε τώρα με τον Κώστα, ότι είναι τραγούδια, μελωδία που γεμίζει ψυχή σου. Και αντέχουν, παιδί μου, αντέχουν, κρατάνε, αντέχουν. Μαρία μου, και ο στίχος. Αυτό είναι ο στίχος, ναι. Κοιτάω το στίχο πρώτα όταν ακούω κάποιο.
κάποιο τραγούδι. Πολύ σημαντικό. Και μετά τη μελωδία, πραγματικά. Το τι λέει. Ποιο έγραψε το στίχο σε αυτά τα τραγούδια. Η Τασούλα Θωμαίδου. Αυτό είναι ένα τραγούδι μέσα σε ένα δίσκο που είχα κάνει. Η καρδιά μου τραγουδά τη Μεσόγειο. Μπράβο. Οπότε επιλέξαμε διάφορε μελωδίε. Τραγούδια από όλη τη Μεσόγειο. Και αυτό πρέπει να είναι νότιος Ιταλία το τραγούδι αυτό. Τέλεια, τέλεια, και τέλεια. Και έγραψε σε όλα η Τασούλα Θωμαίδου στίχο. Ακριβώς. Ο Γιώργος τι λέει. Εγώ λέω καμαρώνεις, την, έτσι, την καμαρώνω γιατί έχουμε δουλέψει πολλές, πάρα πολλές φορές μαζί. Ναι. Την ξέρω από πολύ μικρή. Ξέρω πόσο δούλεψε και πόσο έκανε έτσι επιτυχημένη καριέρα. Στα πρώτα μαγαζιά ήμασταν όλοι μας στη ζωή. Στα μεγαλύτερα σχήματα ήταν η Κωνσταντίνα. Και παράλληλα ήταν από τις λίγες τραγουδίστρες που ήταν πολύ συνεπείς. Μπράβο, στη μπράβο. Πολύ συνεπείς. Να ρωτήσω κάτι. Δουλεύατε κάθε βράδυ. Κάθε βράδυ. Μπουζούκι, κάργα μέχρι το πρωί. Ναι, ναι, κάθε βράδυ. Δευτέρα με Δευτέρα. Δευτέρα με Δευτέρα. Γιώργο, τούβλα τα λεφτά. Τούβλα, ε. Αλήθεια. Τα δέναμε με σπάγκο. Τότε δεν υπήρχε. Τότε και τέτοια. Έλα, Κωνσταντίνα. Θα θυμηθώ ένα ντουέτο που κάναμε με τον Γιώργο. Επί σκηνής, ένας κούκλος, πραγματικά, ήταν μια υπέροχη εικόνα και υπέροχες φωνές, δεν ανέ. Το Endless Love. Α, μάλιστα. Δεν ξέρω αν υπάρχει, Γιώργο μου, σίγουρα θα υπάρχει κάπου, γιατί τότε, κάθε χρονιά, κάνανε ηχογράφηση και τα τηλεοπτικά προγράμματα. Έτσι. Και σίγουρα κάποιο κανάλι θα έχει αυτό. Πώς ξεκίνησες να τραγουδάς? Από μικρό κοριτσάκι τραγούδαγες. Ξεκίνησα παίζοντας μαντολίνο πρώτη δημοτικού. Στη χοροδία του σχολείου μου, γιατί στην Κύπρο ξεκινάμε από πολύ μικρά. Μπράβο. Να κάνουμε μουσικό στο σχολείο. Κιθάρα όταν μπήκα στο γυμνάσιο. Και παράλληλα άρχισα να τραγουδάω μαζί με τον αδερφό μου και ήρθαμε στην Ελλάδα. Μπράβο. Λίγο μετά τον πόλεμο. Απογειώθηκες εκεί. Και η πρώτη μου συνεργασία ήταν με τον Νταλάρα και τη Χαρούλα Αλεξίου και με τη συμπατριώτησά μας τη. Την Άννα Βύση σε μπουάτ. Μπράβο. Αυτό ήταν το ξεκίνημά μου. Βέβαια η δισκογραφία ήρθε πολύ αργότερα. Έκανα μια δεκαετία. Αλλά αυτό ήταν καλό γιατί ορίμασα. Έκανα σπουδαίες συνεργασίες μετά με τον Μπάριο, με τη Μαρινέλα. Δεν υπάρχει κι άλλος πιο κορυφαίος. Με τον Γιώργο. Να ρωτήσω κάτι. Ήμουν έτοιμη για να μου γράψει τον πρώτο δίσκο ο Μάριος Στόκας και ο Σαράτης Αλυσβυζέτος, όπου μου δώσανε το σημάδι μου. Μπράβο. Σήμερα είναι η πρωτοχρονιά. Υπάρχει κάποιο πρόσωπο που θα του έλεγες ένα μεγάλο ευχαριστώ για ό,τι έχει κάνει για σένα? Είναι πολλά τα πρόσωπα που έχουν... που θα ήθελα να τους πω ευχαριστώ. Ναι. Από ανθρώπους που έχω συνεργαστεί και μου έχουν χαρίσει τόσο όμορφα τραγούδια, αλλά να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στον πρώην σύζυγό μου, τον Παναγιώτη Μαθιέλη, ο οποίος ήταν πάντα δίπλα μου και καθοδηγούσε την καριέρα μου. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Από μικρό παιδάκι που ήμουν. Έχει ανηλυμένες υποχρεώσεις, όπως αντιλαμβάνεστε, η Κωνσταντίνα. Εγώ σε ευχαριστώ που σήμερα ήσουν μαζί μας. Θέλουμε ένα ακόμη τραγούδι από σένα. Λοιπόν, είναι ένα τραγούδι πάλι της Τασούλας Θωμαίδου. Αυτή τη φορά έχει γράψει και μουσική και στίχο και λέει «Μη φέγγεις, ζηλεύω». Ναι, τώρα θα μου πεις ένα μυστικό. Όλη η Ελλάδα μας βλέπει, αλλά δεν πειράζει, έστω ότι είμαστε δυο μας. Πώς μπορείς και δεν περνάει ούτε μια μέρα από πάνω σου? Δεν θα σου απαντήσω, θα σου πω «Μη φέγγεις, γιατί ζηλεύω». Έλα, αγάπη μου, έλα. Έλα. Πάμε με την Κωνσταντίνα, ελάτε παιδιά και την ευχαριστούμε θερμά. Ήταν όλα ωραία, μέχρι εδώ όμως ήταν. Οι καρδιές κουβαλούσαν το χειμώνα που βρήκαν. Η αγάπη σαν σκόνη στο βοριά θα σκορπίσει. Πέφτει στην αγκαλιά σου λίγο ακόμα να ζήσει. Άλλου, τα φίλια στα μάτια σου έξω μ' αφήνεις και είναι παντού λησμονιά. Μη φέγγεις, ζηλεύω το πόνο στεφάνι φόρο.
τραγούδια στο δικό μας το πάρτι. Μα στο βήμα επάνω μου γυρίζεις την πλάτη. Σε κοιτάζω στα μάτια κι η σιωπή τους μιλάει. Όταν φύγει η αγάπη, σ' άλλη αγάπη θα πάει. Μη φεγγείς, ζηλεύω, μη δώσεις αλλού τα φιλιά. Στα μάτια σου έξω μ' αφήνεις και είναι παντού λησμονιά. Μη φεγγείς, ζηλεύω, το πόνο στεφάνι φορώ. Το τέλος που θα έρθει μαντεύω και είναι σ' αυτό το τάγκο. Υπέροχη. Ευχαριστώ Εύχομαι πάρα πολύ. Ό,τι το καλύτερο σε όλους τους δικούς σου. Μια καταπληκτική χρονιά και υγεία, χαρά, ευτυχία σε όσους αγαπάς και σε όσοι σε αγαπάνε. Καλή χρονιά σε όλο τον κόσμο. Υπομονή, πίστη και αλληλεγγύη, παιδιά. Να είμαστε όλοι ενωμένοι και όλα θα πάνε καλά. Σε ευχαριστούμε μέσα από την καρδιά μας. Ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Καλή χρονιά.